κινηματογράφο και στη δισκογραφία. Συγκεκριμένα είναι το... Καλώς ήρθατε στο τρίτο και τελευταίο βίντεο ανάλυση. Καλώς ήρθατε στο τρίτο και τελευταίο βίντεο ανάλυσης Project I used to want to be a... Καλώς ήρθατε στο τρίτο και τελευταίο βίντεο ανάλυσης Project I used to want to be a superhero. Project I used to want to be a super... Βίντεο ανάλυσης Project I used to want to be a superhero. Συν δύο audio clips τα οποία είναι αποσπάσματα από πάρα πολύ γνωστές Darth Vader, τα οποία είναι key mapped, στις σκηνές 8 και 9, τα οποία είναι key mapped στις σκηνές 8 και 9. Σκηνές 8 και 9. Αυτή τη στιγμή χρησιμοποιώ τον Numeric keyboard μου, πατώντας το πλήκτρο keyboard μου, χρησιμοποιώ το Numeric keyboard μου, το Numeric keyboard μου, χρησιμοποιώ το πατώντας μου, χρησιμοποιώ το Numeric keyboard μου, το Numeric keyboard μου, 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 Numeric keyboard, Numeric keyboard, το Numeric keyboard μου, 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 το Numeric keyboard, χρησιμοποιώ το Numeric keyboard μου, το Numeric keyboard μου,